Είμαι η Ξένη Οικονόμου και θα πάρω συνέντευξη από τη γιαγιά μου Ξένη Γαβριλίδου που θα μας πει 2 λόγια για τα σχολικά της βιβλία. Καλημέρα Ξένη, είναι η γιαγιά σου και το σχολείο είναι σε πολύ μακρινό καιρό. Φαντάσου ότι όταν πήγα στο σχολείο και ήμουνα 7 χρονών, ήταν το 1934 και μέναμε στη Δράμα. Το σχολείο μας ήταν πάρα πολύ παλιό, αφού τρίζανε οι σκάλες όταν ανεβαίνανε και οι τάξεις ήταν πολύ παλιές. Αλλά και τα σχολεία και τα βιβλία μας ήταν παλιά. Αλλά είχαμε κέφι και διαβάζαμε πάρα πολύ. Το περισσότερο που διαβάζαμε ήταν γραμματική και το αναγνωστικό μας. Που έλεγε, ας πούμε, είχε μια οικογένεια που λεγόταν οικογένεια, ξεκινούσε το πρωί να πάει στο χωράφι. Όλα τα παιδιά ήταν ο παππούς, η γιαγιά, ο μπαμπάς, η μαμά και τα 3 παιδιά. Ο Φάνης, ο Γιώργος και η Ξένη, η μικρή. Λοιπόν, φεύγαμε το πρωί όλοι μαζί και πηγαίναμε ή στο ομπέλι ή στο χωράφι, ανάλογα με την εποχή που ήταν για καλλιέργεια. Όλη τη μέρα δουλεύαμε ό,τι μπορούσαμε και εμείς τα παιδιά και το μεσημέρι καθόμασταν κάτω από το δέντρο, είχαμε μαζί μας νερό και φαγητό, τρώγαμε και το απόγευμα πάλι ξαναρχίζαμε τη δουλειά. Το βράδυ αργά γυρίζαμε στο σπίτι, όπου μας περίμενε η μεγάλη γιαγιά, η οποία είχε μαγειρέψει ωραίο φαγητό και τρώγαμε εκεί. Τα βιβλία ήταν το αναγνωστικό μας, που διαβάζαμε έλεγε μέσα για να μαθαίνουμε τα γράμματα ένα-ένα. Για να γράψουμε παραδείγματος χάρη να μάθουμε το φι, έγραφε φου, φου ή φουφού. Για να μάθουμε το ξι, έλεγε ξουτ, Ξένη κότα. Τι άλλο έλεγε το αναγνωστικό. Η Θημιό θύμωσε, για να μάθουμε το θήχρα. Άλλο βιβλίο που είχαμε ήταν η αριθμητική, που έγραφε 1 και 1 ίσον 2, 2 και 2 ίσον 4. Αυτά τα αντιγράφαμε στα τετράδια μας και τα πηγαίναμε την άλλη μέρα στο σχολείο και ο δάσκαλος μας έβαζε βαθμό. Όσο προχωρούσαν οι τάξεις, είχαμε και άλλα βιβλία. Στην τρίτη δημοτικού είχαμε ιστορία, όπου μας πέρανε τη μυθολογία και τους αργομάστες και όλη την μυθολογία της αρχαίας Ελλάδας. Στην τετάρτη τάξη έμπαινε η γεωμετρία, που ήταν λίγο δύσκολη και ζοριζόμασταν όλοι και αναγκαζόμασταν να ζητήσουμε τη βοήθεια της μαμάς ή του μπαμπά μας. Στην πέμπτη δημοτικού είχαμε ένα άλλο βιβλίο, η γεωγραφία, που κάναμε χάρτες, ζωγραφίζαμε χάρτες και μαθαίναμε πού βρίσκονται οι διάφορες πόλεις της Ελλάδας. Στην έκτη τάξη ήταν το βιβλίο της ιστορίας, που έγραφε για την Επανάσταση και που όλοι χαιρόμασταν να διαβάζουμε, γιατί είχαμε τόσους μεγάλους ήρωες σαν προγόνους. Αυτά ήταν τα βιβλία που είχαμε από την πρώτη μέχρι την έκτη δημοτικού.